Λοιπόν, καφετιέρα Easy C1 20 μπαρ 1100 βατ. Πλαστικούρα, αλλά παιδιά κάνει πολύ καλό καφέ. Λοιπόν, ο κάδος του νερού βγαίνει τραβηχτά κατά πάνω. Μπορεί να το γεμίσουμε απευθείας ή βγαίνει τραβηχτά, έτσι ευθεία πάνω. Απλή λειτουργία, 3 κουμπάκια power. Όταν το ανοίξουμε και έχει νεράκι μέσα, σταματάει να αναβοσβήνει, είναι έτοιμο προς χρήση. Από εδώ είναι για να κάνει τον καφέ και από εδώ είναι η λειτουργία του ατμού. Από εδώ είναι η ποσότητα, πόσο δυνατά θα βγάζει τον αφρό όταν το κάνουμε με τον ατμό. Σου δίνει μαζί τα δύο κρουπάκια, το ένα το μεγάλο, το οποίο παιδιά είναι για κάψουλες μικρές Nespresso. Απλό είναι, μπαίνει μέσα η κάψουλα, δεν θα την τρυπήσω τώρα, την πατάς και τρυπάει, το κλείνεις να κλείσει κανονικά και μπαίνει μέσα στο κρουπάκι έτοιμο για χρήση. Οκ, το παίρνω από εδώ και το κανονικό το κρουπάκι με δύο τρύπες, θα σας δείξω γιατί, και δύο διαφορετικά φίλτρα, μονής δόσης και διπλής. Ακόμα και η μονή δόση βγάζει πάρα πολύ καφέ σε σχέση με τις κάψουλες, βγάζει τριπλάσιο. Κάνει πολύ καλό αφρό γιατί έχει αρκετά μεγάλη πίεση, θα το δούμε τώρα, δεν είναι δύσκολο. Λοιπόν, επιλέγουμε τι θέλουμε να κάνουμε. Πραγματικά χάρη τώρα θέλω να κάνω δύο καφέδες. Βάζω το μεγάλο που είναι για διπλή δόση. Πρέπει να μπει μέσα, έχει μια εγκοπή, βλέπετε, για να εφαρμόζει. Οκ, μπήκε. Αυτό είναι το δοσομετρικό. Το καθένα συμπίεση στο κουταλάκι είναι μία δόση. Και λέω συμπίεση το γιατί το βάζουμε μέσα και το συμπιέζουμε με την πίσω μεριά. Δεν θέλει πάρα πολύ πάτημα, αλλά πρέπει αρκετά να ισιώσει, να γίνει ψηλοστέρεος ο καφές μεταξύ του για να περάσει το νερό και να φιλτραριστεί σωστά. Δεύτερη δόση. Λοιπόν, το πατάω να ισιώσει και αυτό που πρέπει να δούμε είναι να είναι καθαρό εδώ, γύρω γύρω. Λοιπόν, έτοιμο. Μπαίνει στην καφετιέρα από δεξιά προς αριστερά, εφαρμόζει και το κλειδώνουμε μπροστά μέχρι που να έρθει τελείως μπροστά. Εδώ. Επειδή έχει δύο τρυπούλες από κάτω, μπορούμε να κάνουμε συγχρόνως δύο καφέδες. Να βάλουμε δύο ποτηράκια. Πατάμε και ξεκινάει. Δείτε πόσο πολύ αφρό κάνει. Το καφέδες θα δείτε ανάλογα τι σας αρέσει, υπάρχουν πολλοί στο εμπόριο. Αν θέλουμε μπορούμε να τις σταματήσουμε νωρίτερα. Εγώ επειδή είναι δυνατός ο καφές, βλέπετε πόσο σκούρος είναι, θα το αφήσω να σταματήσει μόνο του. Εάν κάποιος θέλει να κάνει πιο δυνατό, να μην μπει πολύ νερό, το σταματάει πιο νωρίς. Λοιπόν, έτοιμο. Τώρα που είναι ζεστό, βάλω και τη ζαχαρίτσα. Διαφρέντο. Προσθέσουμε πάγο. Θέλει αρκετά παγάκια γιατί λιώνουν επειδή είναι ζεστό.
Κοιτάξτε τι ωραίο φρέντο. Με το καϊμάκι του, με όλα, δυνατό, έτσι σκούρο. Τώρα για φρόγαλα. Για φρόγαλα λοιπόν λίγο γαλανουνού. Καλύτερα σε ένα μπρικάκι, γιατί με το μιξεράκι ξέρετε μπορεί να χαλάει το ποτήρι, να κάνει γραμμές. Τώρα βάλουμε και ένα μπάγο μέσα, βοηθάει. Και με ένα μιξεράκι. Δεν γίνεται πάρα πολύ καλό αστρόγαλα με το κονσέρβα γάλα. Καλό είναι να βάλετε και αυτά δύο. Δηλαδή λίγο κονσέρβα, λίγο φρέσκο. Τέλος πάντων, αν επιμείνετε λίγο, θα αφρατέψετε αυτό. Λοιπόν... Ρογαλάκι και έχουμε καπουτσίνο. Λοιπόν, ωραία η καφετιέρα, καλό το αποτέλεσμα. Αυτή τη στιγμή είναι γύρω στα 100 ευρώ από το Scrooge. Ελπίζω να τη χαρείτε, δεν ξέρω πόσο θα κρατήσει, πάντως είναι πολύ καλό το αποτέλεσμα. Γεια σας.